Σιγά στο Πουρανό, μεγάλη με τον δικό του φανταστικό τρόπο. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Μην φύγετε από κοντά μας. Καταπληκτική. Άσε καλά. Είχατε όμως να κάνετε να το νομίζω ότι αξίζει να το ευχηθούμε. Stop. Θέλουμε να βλεφτούμε στα δίχτυα τους. Τι σημαίνει? Πρώτο δημοτικό σχολείο Αγίων Αναργύρων. Τίτλος πληρώματος. Μην ψαρώνετε μωρέ. Είναι λοιπόν τα παιδιά στο πρώτο δημοτικό. Καταπληκτική. Με καταπληκτικό σημεοφόρο. Αυτό το πιστήρημα. Θα τα πούμε. Πάμε! Για να σας ακούσουμε. Ένα βήμα. Πείτε. Τα παιδιά λοιπόν από το πρώτο δημοτικό. Γιάρο να ψαρώνουνε, Γιάρο να ψαρώνουνε. Συγγνώμη. Ψαρώνετε. Και ψαρώνουνε. Πάμε. Τι έχει κάνει? Σε παγκίνες. Πάμε λοιπόν να προχωρήσουμε. Φύγαμε. Μείνετε κοντά μας. Μην ψαρώνετε. Πρώτο δημοτικό σχολείο. Όταν φτάσανε νόμους, ψαρώσαμε. Δεν φωνάζαμε. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή ψαριά.